Τελευταία μέρα Ηράκλειο, τελευταία μέρα Κρήτη και βγήκαμε έξω για βόλτα και είναι υπέροχα, έχει πάρα πολύ κόσμο. Βασικά το σχέδιο ήταν να πάμε ίσως προς Κνωσό, αλλά έχουμε πολύ λίγες ώρες και πάμε να χαλαρώσουμε λιγάκι εδώ, να κάνουμε μια βόλτα. Σου αρέσει? Είναι πάρα πολύ ωραία. Μας μένουν 2 ώρες πριν φύγουμε για το αεροδρόμιο και νομίζω ότι θα τις περάσουμε υπέροχα κάνοντας μια βόλτα στο κέντρο. Το ίδιο έχουν επιλέξει φυσικά να κάνουν και πάρα πολλοί άνθρωποι αυτή τη στιγμή. Έχουμε φαγητά, μουσικές, πανικό. Εδώ κάποιος παίζει μουσική. Μου θυμίζει έτσι μια μουσική που λέμε αυτά τα Native Americans, ναι, των γηγενών εκεί της Αμερικής. Πολύ ωραίο. Μου θύμισε Μανάους. Ναι, Μου θύμισε Αμαζόνιο, δάσος. Μου λείπει το δάσος και μου αρέσει πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ αυτή τη στιγμή, που δεν έχει δάσος, αλλά έχει το άλλο, το αντίθετο από το δάσος. Αυτό εδώ. Παραλία, βουνό. Μπορείς να πεις ότι είναι το αντίθετο από το δάσος αυτό. Ναι, είναι ένα αστικό δάσος γεμάτο πολυκατοικίες. Οι πολυκατοικίες είναι τα δέντρα αυτού του δάσους και τα αυτοκίνητα είναι η φύση αυτού του περιβάλλοντος. Η φύση. Νάντι. Είναι όμορφα όμως, δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν μας αρέσει και εδώ. Δηλαδή λένε βουνό ή θάλασσα. Και τα δύο. Πόλη ή δάσος. Και τα δύο. Γιατί να μην τα έχουμε όλα. Μπορούμε να τα έχουμε όλα. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά σε ένα πεζόδρομο που δεν έχουμε κοιτάξει ακόμη. Έχουμε λοιπόν έναν διαγώνιο δρόμο, ο οποίος βγαίνει από τον δρόμο που ήμασταν προηγουμένως την 25η Αυγούστου, ακριβώς απέναντι. Περνάμε λοιπόν σε ένα πεζόδρομο ο οποίος είναι γεμάτος καταστήματα και από τις δύο μεριές. Θυμίζει έτσι λίγο μια λαϊκή αγορά που έχουμε εμείς εκεί στη Θεσσαλονίκη, το καπάνι, ας πούμε, που έχουμε και πολλά παραδοσιακά προϊόντα εκεί. Δες εδώ. Έχει ένα προϊόν το οποίο μάλλον θα πάρουμε και εμείς μαζί μας σήμερα στο αεροπλάνο για να μεταφέρουμε στη Θεσσαλονίκη. Εδώ λοιπόν βλέπουμε μαγαζιά με τοπικά προϊόντα, με ρίχανη, αλάτι, με μπαχαρικά, με ποτά. Εδώ έχουμε κάποιες γρανίτες, κάποια σάντουιτς. Δεν έχουμε φάει πρωινό. Αλλά δεν πειράζει. Εγώ έφαγα ένα protein bar, μια μπάρα πρωτεΐνης. Εντάξει, δεν πειράζει. Καλύτερα. Fasting. Εδώ έχουμε σανδάλια. Και άλλα παπούτσια γενικότερα. Βραχιολάκια. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Σου έκανε και σε ένα μεγάλη εντύπωση αυτό? Ναι, είναι αυτό που μας είπανε, ότι ενώ προηγουμένως είχε πέσει λίγο η κίνηση, υπάρχει τέλος πάντων ένα κενό ανάμεσα σε 2 κύματα που δέχονται εδώ στην Κρήτη τουριστικά. Αυτή τη στιγμή βιώνουμε το δεύτερο κύμα τουρισμού και όντως φαίνεται, γίνεται πανικός. Μας είπανε ότι ήρθαν γεμάτα αεροπλάνα με τουρίστες και θα συνεχιστεί αυτή η κατάσταση μάλλον μέχρι τον Οκτώβριο εδώ πέρα. Να πούμε ότι η πόλη του Ηρακλείου είναι η πρωτεύουσα της Κρήτης και είναι η 4η μεγαλύτερη πόλη της Ελλάδας. Έχει πληθυσμό 180.000 κατοίκους σύμφωνα με την απογραφή που έγινε το 2021 και έχει και πανεπιστήμια. Ναι, έχει και πανεπιστήμιο. Να πούμε ότι κατοικείται από το 7.000 π.Χ., δηλαδή μιλάμε για ένα μέρος που κατοικείται συνεχώς τα τελευταία 9.000 χρόνια. Και είναι ιστορικής σημασίας, φυσικά είναι και η πρωτεύουσα της Κρήτης. Έτσι φαντάζομαι ότι και το χειμώνα που δεν έχουμε τόσο τουρισμό, εδώ η πόλη συνεχίζει να είναι πολύ ζωντανή, όπως είναι και τώρα σε σχέση με τις υπόλοιπες πόλεις της Κρήτης, γιατί η αλήθεια είναι ότι τόση κίνηση, ας πούμε, τέτοιο αριθμό ανθρώπων δεν είδαμε στα προηγούμενα μέρη που επισκεφθήκαμε. Όπου και αν πάμε αυτή τη στιγμή στην πόλη γίνεται πανικός. Χαμός από περιστέρια εδώ στο τουρκικό Σεμπίλ, έτσι το αναγράφει στο Google Maps. Αυτό δηλαδή είναι ένα τουρκικό... Κρίνη δηλαδή, ας πούμε, είναι κάτι σαν συντριβάνι της εποχής ή τέλος πάντων ένα μέρος όπου οι άνθρωποι μπορούν να πιούν νερό. Αυτό εδώ. Ναι. Σου μοιάζει αυτό για συντριβάνι? Εντάξει, έλατε. Αυτό είναι κρίνη. Ναι, αυτό είναι όντως συντριβάνι. Είναι η κρίνη Μπέμπο, η οποία υπάρχει από το 16ο αιώνα. Βέβαια διασώζεται μόνο η πρόσωψή της αυτή τη στιγμή. Μιλάμε για μια εποχή που ακόμα ονομαζόταν η πόλη Χάντακας, είναι το μεσαιωνικό όνομα της πόλης και την υδροδότησαν με πηγές από έξω από την πόλη εδώ αυτή την πηγή. Ενετική δηλαδή. Ναι. Να πούμε ότι το τουρκικό Σεμπίλ έχει μετατραπεί σήμερα σε καφενείο. Από την άλλη μεριά υπάρχουν καρεκλάκια και τραπεζάκια και κάτω οι άνθρωποι και πίνουν τον καφέ τους. Εδώ ονομάζεται Πλατεία Κορνάρου, το σημείο που έχουμε φτάσει, και η οδός που διασχίσαμε για να φτάσουμε εδώ με τα μαγαζάκια ονομάζεται οδός 1866, που βρίσκεται ακριβώς μπροστά μας αυτή τη στιγμή.